Το θέμα εγώ είναι να βγάλω ένα μαλλιαρό βίντεο για τον Κάρο. Ένα δολάριο το 81, ας πούμε. Θα βγάλω μαλλιά με ένα δολάριο το 81. Μπορεί να βγάλω. Ο Κάρολος, τι θέλει ο Κάρολος? Έφυγε ο Κάρολος, έρχεται ο Κάρολος. Θέλουμε ένα άτομο να κυνηγάει. Στο κυνήγι, να πάει για κυνήγι. Και εμείς να καθόμαστε. Να τρώμε τα ζαρκάδια, ξέρω, ελάφια, τι βαράνε στο κυνήγι. Ναι. Λοιπόν τώρα, κοίταξε να δεις τώρα. Το θέμα είναι, ναι, μπορούμε να χαλάσουμε όλοι. Ο κάθε ένας μπορεί να χαλάσει ένα βετζινάδικο, πόσο χωράει ένα βετζινάδικο βετζίνα. Ένα βιτιοφόρο βετζίνα. Όλοι έχουμε αυτό πώς το λένε, το ποσόν, ας πούμε το ποσόν, τα προσόντα, γιατί χρειάζονται και προσόντα. Στο MotoGP παράδειγμα, πόση κατανάλωση κάνει ένας ραλίστας? Άντε, γεια.